εκπροσωπώντας την περιφέρεια όσον αφορά την νησιωτικότητα, να σας θέσω σαν νησιώτες τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν αυτά τα νησιά σε επιγραμματικό πλαίσιο, επισκέπτοντας τα νησιά αυτά εμείς, αλλά και όσοι αυτοδιοικητικοί ασχολούνται με τα μικρά νησιά, βλέπουν ότι έχουμε τα ίδια προβλήματα και τα προβλήματα είναι κοινά. Πριν συνεχίσω, θέλω να σας πω ποια είναι αυτά τα νησιά που είναι στο Ιόνιο, Κάλαμο, στο Μεγαλήσι, η Παξί, η Αντίπαξη, η Οθονή, η Ερίκουσα και το Ματράκι. Επιγραμματικά, η εκτοπλοϊκή σύνδεση είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα, το οποίο απασχολεί όλους εμάς τους μικρονησιώτες, αλλά απαραίτητη προϋπόθεση για να υπάρχει εκτοπλοϊκή σύνδεση θα πρέπει να υπάρχει και να υπάρχουν και καλά λιμάνια, καλές λιμενικές εγκαταστάσεις. Η κλιματική αλλαγή και τα δεδομένα που έχουν προκύψει τα τελευταία χρόνια έχουν φέρει μεγάλο πρόβλημα, έχουν αναδείξει το μεγάλο πρόβλημα της υψηλίας και της υπερκατανάλωσης που δυστυχώς αντιμετωπίζουν οι τοπικές αρχές. Συνεχίζοντας, θέλω να αναφερθώ στο μεγάλο πρόβλημα του κλάδου υγείας των μικρονησιών και τις υποστελέχωσης αυτών των δομών που κατά καιρούς αντιμετωπίζουν οι μικρονησιώτες, ιδίως τα μεγαλύτερα μικρά νησιά, η Ιτάκη, η Παξί και το Μεγαλήσι, τα οποία τα κέντρα υγείας τους δυστυχώς είναι υποστελεχωμένα. Το κόστος μεταφορά προϊόντων και αγαθών είναι πάρα πολύ ψηλό σε σχέση με την υπηρετική Ελλάδα. Όλο αυτό το κόστος, όπως καταλαβαίνετε, μετακινείται στο κόστος διαβίωσης και της ζωής των κατοίκων. Παιδεία, δημόσια διοίκηση, σώματα ασφαλείας και υγεία. Οι νέοι διοριζόμενοι εργαζόμενοι, δυστυχώς λόγω και αυτής της ακρίβειας που υπάρχει και τονίστηκε και από τον Περιφερειάρχη μας και στα μικρά νησιά, είναι αποτροπτικό λόγω των χαμηλών μισθών αλλά και των προβλημάτων στέγασης. Αυτοί οι νέοι εκπαιδευτικοί, οι νέοι μάλλον διοριζόμενοι, να πηγαίνουν σε αυτά τα μερικά γιατί δεν μπορούν να επιβιώσουν. Παρά τις μεγάλες προσπάθειες τοπικής αυτοδιοίκησης, οι δήμοι είναι πολυστεχολωμένοι, επιστοχευμένοι, άρα αντιμετωπίζουν θέματα στο να μπορέσουν να προωθήσουν ευρωπαϊκά προγράμματα. Τέλος, το μεγαλύτερο πρόβλημα και το πιο σημαντικό είναι το δημογραφικό πάνω στο παράδειγμα. Συγγνώμη. Από το 2011 έως το 2021 μειώθηκε ο πληθυσμός στα μικρά νησιά κατά 13%. Κάλαμος και Μαθράκη είχαν μείωση κατά 35% και ο Καστός κατά 50%. Προτάσεις για χρηματοδοτήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση που πιστεύουμε ότι θα βοηθήσουν τα θέματα που απασχολούν τους μικρονησιώτες. Ειδικά χρηματοδοτικά εργαλεία που απευθύνονται στα μικρά νησιά για έργα ανάπτυξης. Ευρωπαϊκές χρηματοδοτήσεις της εκτοπλοϊκής σύνδεσης των μικρών νησιών, όχι μόνο με τα μεγαλύτερα νησιά, αλλά και με την υπηρετική χώρα. Χρηματοδότηση δημιουργίας υποδομών στέγασης για τους εργαζόμενους που στελεχώνουν τις υπηρεσίες που ανέφερα προηγουμένως. Αποκλειστική χρηματοδότηση μόνο για μικρά νησιά για δημιουργία νέων και υφιστάμενων λιμενικών εγκαταστάσεων. Χρηματοδοτήσει για τη δημιουργία βάση ελικοπτέρων. Είναι κάτι το οποίο μπορεί η Ευρωπαϊκή Ένωση με την προμήθεια ελικοπτέρων, τα οποία έχετε δώσει και ανάλογες χρηματοδότηση σε άλλα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ώστε το μεγάλο ελικόπτερο σε μια βάση σε μεγαλύτερο νησί, σε πολύ χρονικό διάστημα να πηγαίνει στα μικρά νησιά. Στα μικρά νησιά του Ιλιού επιτέλους θα πρέπει να μειωθεί ο ΦΠΑ και να διαχειριστεί και να έχουμε την ίδια αντιμετώπιση όπως έχουν τα μικρά νησιά του Αιγαίου και τα υπόλοιπα νησιά της Ευρώπης, διότι είναι μια έμπρακτη στήριξη αυτών των ανθρώπων λόγω της ακρίβειας που υπάρχει σε αυτά τα νησιά. Είναι απαραίτητη προϋπόθεση να ισχύσει και στα μικρά νησιά του Ιωνίου ο μειωμένος συντηρητής ΦΠΑ. Αγαπητά μέλη του Ευρωκοινοβουλίου και της Επιτροπής Περιφερειακής Ανάπτυξης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Θεωρούμε ότι όλα αυτά θα πρέπει να ληφθούν συστηματικά υπόψη στις πολιτικές και τα προγράμματα, ιδίως στο πλαίσιο της επόμενης προγραμματικής περίοδου μετά το 2027. Είμαστε
δεσμευμένοι πρόσωποι όλων των πολιτικών ομάδων να αγωνιστούμε και να εργαστούμε ώστε να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα σε ό,τι αφορά το επόμενο πολιετές δημοσιονομικό πλαίσιο, το οποίο θα αποτελέσει αντικείμενο διαπραγμάτευση στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο τα επόμενα 2 χρόνια. Θα αγωνιστούμε ώστε να επιτύχουμε τον ανώτατο δυνατό προϋπολογισμό για τη συνοχή, καθώς επίσης και θα αντιταχθούμε στο νέο συγκεντρωτικό μοντέλο, το οποίο προτείνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και στη νέα δομή του προϋπολογισμού, που ουσιαστικά θα συνενώνει σε ένα νέο εθνικό σχέδιο όλες τις πολιτικές μεταξύ των οποίων είναι και η πολιτική συνοχής. Τα νησιά σίγουρα έχουν το δυναμικό, έχουν την ηγεσία, έχουν την τοπική καινοτομία. Αυτό το οποίο χρειάζεται από εδώ και πέρα είναι η υποστήριξη και είναι και η ολοκλήρωση, γιατί υπάρχει ένα σχετικό χαρακτήρα που φυσικά επηρεάζει και δημιουργεί κάποια ζητήματα. Δεν πρέπει να μείνουμε στα λόγια, πρέπει να εξασφαλίσουμε τη χρηματοδότηση, το σχεδιασμό και επίσης και ένα μακροπρόθεσμο στρατηγικό όραμα. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά όλους τους εκπροσώπους των εθνικών, περιφερειακών και τοπικών αρχών για την εξαιρετική τους φιλοξενία και υποδοχή και όλους ιδιαιτέρως θέλω να απευθύνω τις ευχαριστήσεις προς τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Τερτή και όλη την ομάδα του για την διοργάνωση αυτής της επίσκεψης. Πραγματικά ήταν μια πάρα πολύ καλή εμπειρία για όλους μας. Είχαμε την ευκαιρία να ανταλλάξουμε απόψεις και να μάθουμε πολλά σε τη διάρκεια αυτής της επίσκεψης, τα οποία θα μεταφέρουμε πίσω στις αποσκευές μας στις Βρυξέλλες και θα έχουμε έτσι τη δυνατότητα να μεταφέρουμε πάρα πολύ σημαντικά μηνύματα τα οποία ακούσαμε και θα αγωνιστούμε ώστε να ενισχύσουμε την διάσταση της συνοχής και την εταιρική σχέση που θα είναι προς όφελος όλων των περιφερειών, των νησιωτικών και ιδίως των μικρών νησιών και των πιο απομακρυσμένων κοινοτήτων. Σαν και Κέρκυρα σήμερα, πρόσφατα ακούσαμε στις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού της χώρας για μείωση του ΦΠΑ, όμως τα δικά μας τα μικρά νησιά εδώ δεν βρίσκονται μέσα σε αυτή τη μείωση και σε αυτό το πακέτο. Μισό λεπτό να μεταφράσει. Από την πρώτη μέρα και στις εκδηλώσεις, αυτό το οποίο σας έθεσαν όλοι οι φορείς αλλά και οι τοπικοί εκπρόσωποι της περιφέρειάς μας ήταν η μείωση του ΦΠΑ και αυτό το οποίο θα διεκδικήσουν με κάθε μέσο. Φεύγοντας στις αποσκευές σας θα έχετε αυτό, γιατί πρόσφατα ακούσατε και από τον Υπουργό Ναυτιλίας ότι πρόκειται για μια ευρωπαϊκή οδηγία η οποία αυτή δεν αφήνει τη μείωση του ΦΠΑ στην περιφέρεια. We have listened to this insight from the local regional authorities and stakeholders, but I have to inform you that it is. Ακούσαμε και εμείς αυτή τη φήμη από τους εκπροσώπους των περιφερειών, των τοπικών αρχών και από τους διάφορους ενδιαφερόμενους φορείς. Όμως πρέπει να σας πω ότι δεν εμπίπτει στις αρμοδιότητες της Επιτροπής Περιφερειακής Ανάπτυξης της Ευρωβουλής στο θέμα αυτό. Εμείς δεν είμαστε υπεύθυνοι γι' αυτό. Είμαστε υπεύθυνοι αρμόδιοι μάλλον για τα διευθυντικά ταμεία σε όλες τις επιτροπές για την συνοχή. Ωστόσο, σας διαβεβαιώ ότι θα ενημερώσω τους συναδέλφους μου που ασχολούνται με αυτά τα θέματα και που είναι αρμόδιοι. Πρόεδρο και βεβαίως όλα τα μέλη της Επιτροπής, μπορώ να σας πω μας εντυπωσιάστηκε. Είναι πρώτη φορά σε μια μικρή περιφέρεια σε πληθυσμό και κατοίκους και επισκέπτες να έχουμε την παρουσία της Επιτροπής. Είχαμε συνηθίσει οι Επιτροπές να επισκέπτονται την Αθήνα, την πρωτεύουσά μας. Σήμερα λοιπόν, αυτό το τριήμερο, μας δόθηκε η ευκαιρία να μιλήσουμε με τη φωνή των συμπολιτών μας. Γιατί όπως καλά γνωρίζετε, η αυτοδιοίκηση είναι η διπλανή πόρτα του πολίτη. Να εκφράσουμε την αγωνία μας και για την ποιότητα ζωής των μονίμων κατοίκων, αλλά και για την ανάπτυξη του τόπου. Είμαστε μία περιφέρεια που καλπάζει η ιδιωτική πρωτοβουλία και δυστυχώς οι υποδομές υστερούν για να τα αποκριθούμε με την ίδια ποιότητα που ταιριάζει στους επισκέπτες, στις διεθνείς εκθέσεις που επισκεπτόμαστε και διαφημίζουμε τον τόπο μας, έτσι κάθε χρόνο να εξασφαλίζουμε ένα τουριστικό εισόδημα
που δυστυχώς αυτό είναι το μοναδικό που κρατάει ζωντανή την περιφέρεια, την οικονομία, την ποιότητα ζωής των κατοίκων. Εγώ πραγματικά έχω εντυπωσιαστεί από όλους τους ευρωβουλευτές, διότι 3 μέρες σκληρής δουλειάς, όλοι θέσαν ερωτήσεις, κατανόησαν την αγωνία μας, οι διεκδικήσεις και οι δικές μου και των συναδέλφων μας της αυτοδιοίκησης του πρώτου βαθμού δεν είναι αυθαίρετες. Είναι αιτήματα και αγωνία η οποία πρέπει να απαντηθεί γρήγορα, διότι ο χρόνος, δεν υπάρχει ο χρόνος για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε και να κρατήσουμε αυτή την ανάπτυξη που και οι χρηματοδοτήσεις δικές σας, αυτός είναι ο στόχος. Ένα άλλο μήνυμα που θα σας παρακαλούσα να περάσετε και προς το υπάρχει σκληρή γραφειοκρατία της πατρίδας μας, αλλά ενδεχομένως και μια σκληρή γραφειοκρατία και από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Επιτροπής των Κέντρων Αποφάσεων και της Διοίκησης των Βρυξελών. Παραδείγματος χάρη, παρατηρώ χρόνια, γιατί έχω την τύχη να ήμουν αρκετά χρόνια και δήμαρχος της πόλης της Κέρκυρας και του Αιγαίου Δήμου, ότι ένα έργο, παραδείγματος χάρη, για να κάνουμε μια μονάδα βιολογικού καθαρισμού, άλλες διαδικασίες έχουμε εμείς, άλλες διαδικασίες για την απορρόφηση χρηματοδότησης έχει η Ισπανία, η Ιταλία ή η Γερμανία. Θα πρέπει, επειδή τα κράτη, τα δικά μας, θα μιλήσουμε για την πατρίδα μας, προσθέτουν γραφειοκρατία, πρέπει να έχετε σαφείς οδηγίες πώς πρέπει οι χρηματοδοτήσεις να φτάνουν στις περιφέρειες. Είναι ένα πρόβλημα, διότι έκανα μία μελέτη, 18 με 22 μήνες χρειάζεται για να φτάσω ένα έργο σε σύμβαση, ένα έργο το οποίο μπορεί η κατασκευή του να έχει ένα χρόνο. Άρα αυτή η γραφειοκρατία και αυτές οι διοικητικές τάσεις θα πρέπει με κάθε τρόπο, με μια προσπάθεια συλλογική και στο εθνικό σκέλος, αλλά και στο στις ευρωπαϊκές υποχρεώσεις, να μπορέσουμε να είμαστε πιο αποτελεσματικοί, έτσι ώστε και οι πολίτες να κατανοούν ότι όλες οι χρηματοδοτήσεις φτάνουν πολύ γρήγορα προς χρήση. Εγώ πραγματικά θέλω να ευχαριστήσω και το Γραφείο των Αθηνών, αλλά και τη συνεργάτη σας στο Γραφείο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Πραγματικά νιώθουμε κι εμείς ικανοποιημένοι, γιατί για πρώτη φορά μιλήσαμε σε βουλευτές με υψηλό κύρος, με μεγάλη εμπειρία και νομίζω ότι έχετε την ισχυρή φωνή και ως Επιτροπή αλλά και ως βουλευτές να περάσετε το μήνυμα ότι το βλέμμα πρέπει να έρθει και προς τις νησιωτικές περιοχές, διότι έχουμε αυτόν τον φυσικό πλούτο, έχουμε τον πολιτιστικό πλούτο, τον αρχιτεκτονικό, αλλά έχουμε παράλληλα και αρκετές δυσκολίες και προβλήματα τα οποία δεν μπορούν να περιμένουν. Σας ευχαριστώ για την πολύ καλή συνεργασία και εύχομαι όλη αυτή η φωνή, η δικιά μας και η αγωνία, είμαι σίγουρος ότι θα περάσει εκεί που πρέπει.